Δοκιμάζω τα blushes από Paes για τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Δημιουργώ σκιάσεις με το bronzer και θα περάσω στη μια πλευρά να δω πώς γράφει η λάμψη. Όπως βλέπετε, είναι εκθαμβωτική. Θα περάσω και λίγο στο ντεκολτέ έτσι για λίγη λάμψη. Και στην άλλη πλευρά δοκιμάζω τις πιο matte αποχρώσεις. Ιδανικό για τα κορίτσια που θέλουν πιο ήπια σκίαση και πιο matte finish. Στη συνέχεια συνεχίζω με ένα σχετικά απαλό χρώμα blush. Εκ πρώτης όψεως νόμιζα ότι θα ήταν πιο κοραλί, αλλά με το που το άπλωσα είναι ροζ. Τώρα φτάνουμε στο κοραλί, το λέει και το όνομα του blush. Και ενώ στο χέρι φαίνεται έντονο, πάνω στο δέρμα απλώνει πολύ ωραία. Το επόμενο πάλι είναι σε πιο ροζ απόχρωση και θα έλεγα είναι ένα χρώμα που φωτίζει το πρόσωπο και μας κάνει να φαινόμαστε fresh. Εδώ έχουμε λίγο glow μέσα στο blush μας, όπου το χρώμα είναι λίγο πιο απαλό, αλλά λαμπερό. Και τώρα σοβαρεύει το πράγμα. Συγγνώμη, δείτε αυτή τη λάμψη. Όχι δείτε. 2 σε 1, δεν χρειαζόμαστε extra highlighter. Σας το παρέχει το blush. Σε κοραλί απόχρωση και rose gold. Εντάξει, αυτό το χρώμα είναι ο ορισμός του bubblegum. Νομίζω φαίνεται ο ενθουσιασμός στο πρόσωπό μου. Και κλείνουμε με ένα φούξια χρωματάκι, το οποίο επίσης λάτρεψα. Happy Valentine's everyone!